Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαι με τον φίλο μου τον Ορέστη και θα δείξω το άλμπουμ του. Για πες και εσύ γεια. Γεια σας παιδιά. Και... Να κάνω γεια σας. Τι κάνετε, πώς είστε όλοι καλά? Και σήμερα θα δείξουμε το άλμπουμ του. Το δικό μου. Και πάμε. Αρχίζουμε. Εδώ πέρα οι top masters μου. Εδώ πέρα Η River Plate. δεν ξέρω και πολύ. Είναι παιδί. Παιδί αλφάβητα Βασιλόπουλος. Παλμέιρας. Παλμέιρας. Εδώ. Arsenal FC. Εδώ. Liverpool FC. Ελπίζω να σας αρέσει. Αυτή έκανα αρκετή δουλειά για να Manchester City. Παρένθεση, μου λείπει μόνο μία. Man United. Εδώ. Newcastle FC. Λοιπόν, Ατλέτικο Μαδρίτης Ολοκληρωμένη. και Μπαρτσελώνα Επίσης. και Ρεάλ Μαδρίτης, Επίσης. Paris Saint-Germain, Saint-Germain, πώς λέγεται, Πάει στον Σεμέν. δεν ξέρω. Εδώ. Bayern Μονακό πώς λέγεται, Μονάχο. ΑΕΚ Athens, Ολυμπιακός Νούμπιλα, ΠΑΟΚ. Και εδώ το κάνω τώρα. Παναθηναϊκέ μεγάλο κέντρο. Ιωαννίδης, ο Φωτάρας που θα πάει γαράζει μια γερμανική ομάδα για πόσα λες. 14 εκατομμύρια. Εδώ πέρα η Ίντερ, Λαουτάρο Μαρτίνες. Τώρα. Σκέφτηκες ένα τραγούδι εδώ να παίξουν τα παιδιά για σένα. Καλό βίντεο. Κάντε βίντεο, συγγνώμη. Ναι. Juventus, Εδώ. AC Milan, Ολοκληρωμένη. Και Λάτσιο. εδώ Λάτσιο. τελειώνουμε με μια ολοκληρωμένη ομάδα της ομάδας. και τώρα οι Titans. Δεν έχω πολλές, θα δείτε συνέχεια όμως. Εδώ. Magicians, μου λείπουν μόνο δύο. Τη μία το έχετε δει, την έχω. Ναι. Μπορεί να την αλλάξω η αλήθεια. Όλες τις Dominators, Όπως και εγώ. και δει. Εδώ πέρα έχω όλες τις Gold, πραγματικά σας λέω αλήθεια τώρα. Θα Άμα το δεν δείτε. πιστεύετε. Εδώ το Keepers. Top Keepers, Giants, Giants. Και πάμε για τη Shining Star. που είναι Δεν το πανεσπάνιες, έχετε- κανένα. Δεν το έχετε δει, δεν το έχετε συνηθίσει στα βίντεο μου. Δεν τις έχετε συνηθίσει αυτές τις κάρτες. Αυτές γιατί είναι πανεσπάνιες. Έχω και 3 εγώ. Ναι, μπρο, εσύ έχεις τρεις, εγώ έχω και τις 50. 50 είναι. Ο Ντόκου. Ναι, ο Νάνα, ό,τι θέλεις. Πικουάτα, ο Τις Μαρ... έχουμε ολοκληρώσει τη Shining Star, τις 2 ώρες της. Εγώ μόνο. Εδώ πέρα έχουμε τον αγαπημένο μου Shining Star, ο Μπέλιχαμ. Μπέλιχαμ, η Λα Λίγκα. Εδώ το τελευταίο σουίτ να έχουμε. Τούρκος, Ο Γκούλερ. γκουλερ. Εδώ Πασιαδάδες. πέρα έχουμε κάτι παικταράδες από την Πάρις. Ουγκάρτε Γκάρτα. από την Sport. Μπάρτεν ο Κουλουμουανί. Ντεμπελέ εδώ πέρα παικταράς. Γκοντζάλο Ράμος είναι ο αδερφός του Ράμος. Επειδή έχουν παιδί απίθετο. Ο Κιμιντζέ. Και Μιντζέ είναι ο αδερφός του Σον. Απλά θέλει να... Ο Κουερέιρο. Λάιμερ. Ο Χάρι Κέιν, πασίγνωστος. Αυτό ο τερματοφυλάκας. Σούμερ. Μοιάζει για την Γιασμίν, ρε. Ο Παμπάρντ έρχεται από την Bayern.
Φρατέση. Τζουσέο Γκαρνά, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτός. Μ' αρέσει που ο Φρατέση είναι περισσότερο Ο απλός είναι η καλύτερη παρά αυτή η Σένιξ. Κουαντράντο, Κουαντράντο, ο Θουράμ, Επίσης, ο Όουεν, πώς το λένε, Θωμάς. και εδώ τώρα ο Ρέιτζενέρς, εδώ ο Λόφτους Τσεκ, Τσικ. Εδώ πέρα, Πουλίσιτς, Πούλι. εδώ είναι που έρχεται από την Villarreal, Για Ρεάλ, αυτός καλός. Τσουκζέ, εδώ είναι Ο Τζακ Όφισερ, πώς λέγεται. είναι πέρα είναι ο- Κάφορ, εδώ είναι ο Καμάλα, Εδώ πέρα είναι ο Ματέο Γκουντεζί που έρχεται από τη Μαρσέη, Ολυμπίδε Μαρσέη. Εδώ πέρα η Λίμιτιτς, Χαρικέν και ο Τζούστο Καρβαντιόλο. Και η καλύτερη και αγαπημένη μου κάρτα. εδώ είναι Εδώ πέρα. Και φυσικά η καλύτερη κάρτα, Όχι, δεν είναι η η καλύτερη. καλύτερη αγαπημένη Είναι είναι το- κρυφή, είναι- όπως και εγώ, Ο- είναι ο Βινίσιους Βινίσιους Junior. Junior. Αν θέλετε να τη δείτε την. Είναι Απολαύστε πεταράς. Πεκτούρα. την σε 5 φακελάκια. Σε 5 βαγγελάκια την έτυχα. Και αυτό ήταν Τα το βίντεο. λέμε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ξέρετε τι πρέπει να κάνετε, εγγραφή. Ναι, να πω εγώ. Ναι, πες το. Εγγραφή, like, εγγραφή. Like, comment και καμπανάκι. Τα λέμε.